now. Λόγια λακωνικά και δίτσαν ακόμη ήχος κανονικά που τους MC σκοτώνει. Ας το μικρόφωνο είπα το σπάστο πλάκα. Εδώ μιλάμε εμείς και πια κομμένη πλάκα. Λόγος μακρύς και τα σοκάκια του πολίτη μας ακρίσταλο. Μια συσφρεγάτα που βούλιαξε προς τον ύφαλο. Απέχεις αγαρίφαλο το στυλ σου και μας κάκτος de facto. Γιατί μαγκάθια με γεμίσαν ως φυλάκο. Προσπαθούσαν να μου σκάψουν κι ας δεν βρήκα. Έχω την γλώσσα μου και τρεις σας φύγα. Να νιώσεις την κλίκα, δρόμο βρήκα. Να ξεφύγω λίγο χρόνο, δώσ' μου λίγο να σβήσω τη θάδα. Παίρνοντας τους άχρηστους MC's και ενώ στη βάδα. Κι ας ελπίζα για λιακάδα κι ουρανό μας στεριά χέρια. Έχω να πιάνω ένα μικρόφωνο και να σβήνω ποσέρια. Που θαρούν ότι στα πίτσιας είναι άθλια μαγεύουν. Απόψη προσωπική μου τρεις λαλούν και δυο χορεύουν. Συγχαμένοι είστε προβλέψιμοι όπως σκέτο. Δεν είναι αυτό που νομίζεις. Τους συζύγους στη γυναίκα χαιρωμένη γαμό. Παίρνω το χαμό σαν τυφώνα μανιρικό. Όποιος την κάνει και ξέρουν πυροβολό. Λόγια λακωνικά και δίτσαν ακόμη ήχος κανονικά που τους MC σκοτώνει. Ας το μικρόφωνο είπα το σπάστο πλάκα. Εδώ μιλάμε εμείς και πια κομμένη πλάκα. Λόγια λακωνικά και δίτσαν ακόμη ήχος κανονικά που τους MC σκοτώνει. Ας το μικρόφωνο είπα το σπάστο πλάκα. Εδώ μιλάμε εμείς και πια κομμένη πλάκα. Σε καρισμό, χτυπώ το θερό των MC's. Πριν να σου πω τι πεντόριμες μέσα από φλόγα θα δεις. Θα πεις με τις εμείς τις μυς που πιάνουν μικρόφωνα στέλνουμε αυτή στην πίστη. Γιο, ποτέ δεν μιλώ για να πω κάτι τόμο. Φως το κοινικό που κάνουμε. Τώρα πατώ και δεν πιάνουμε. Πρώτα ό,τι γράφω αισθάνομαι. Είμαι από αυτούς που σε Δευτέρα σκάνε και φτάνουνε. Για ένα λόγο από σας, δώσ' μου λόγο που μιλάς. Καλύτερα από το να χώνεις ρήμες στα μασά σας. Περιμένει κάσα, απλά να πάρω ανάσα. Παίρνω το μικρόφωνο και δεν το κάνω πάσα. Πάσα ιδέα έχω χάσει για την πάστα. Να μαντραχίδια έχουμε πάρε φορά και κλάστα. Πειράζει, είμαι σαν το σύνικα μικάσει. Η γλώσσα μου σαν άλογο πάνω από το μπλικ καλπάζει. Σπάζει, τα νεύρα μου κάθεται με καλάνι. Κι αφού δεν το βουλώνει το πνίγομαι στο μελάνι. Λόγια λακωνικά και δίτσαν ακόμη ήχος κανονικά που τους MC σκοτώνει. Ας το μικρόφωνο είπα το σπάστο πλάκα. Εδώ μιλάμε εμείς και πια κομμένη πλάκα. Λόγια λακωνικά και δίτσαν ακόμη ήχος κανονικά που τους MC σκοτώνει. Ας το μικρόφωνο είπα το σπάστο πλάκα. Εδώ μιλάμε εμείς και πια κομμένη πλάκα. We need guns with power, now! Λόγια λακωνικά και δίτσαν ακόμη ήχος κανονικά που τους MC σκοτώνει. Ας το μικρόφωνο είπα το σπάστο πλάκα. Εδώ μιλάμε εμείς και πια κομμένη πλάκα. Λόγος μακρύς και τα σοκάκια του πολίτη μας ακρίσταλο. Μια συσφρεγάτα που βούλιαξε προς τον ύφαλο. Απέχεις αγαρίφαλο το στυλ σου και μας κάκτος de facto. Γιατί μαγκάθια με γεμίσαν ως φυλάκο. Προσπαθούσαν να μου σκάψουν κι ας δεν βρήκα. Έχω την γλώσσα μου και τρεις σας φύγα. Να νιώσεις την κλίκα, δρόμο βρήκα. Να ξεφύγω λίγο χρόνο, δώσ' μου λίγο να σβήσω τη θάδα. Παίρνοντας τους άχρηστους MC's και ενώ στη βάδα. Κι ας ελπίζα για λιακάδα κι ουρανό μας στεριά χέρια. Έχω να πιάνω ένα μικρόφωνο και να σβήνω ποσέρια. Που θαρούν ότι στα πίτσιας είναι άθλια μαγεύουν. Απόψη προσωπική μου τρεις λαλούν και δυο χορεύουν. Συγχαμένοι είστε προβλέψιμοι όπως σκέτο. Δεν είναι αυτό που νομίζεις. Τους συζύγους στη γυναίκα χαιρωμένη γαμό. Παίρνω το χαμό σαν τυφώνα μανιρικό. Όποιος την κάνει και ξέρουν πυροβολό. Λόγια λακωνικά και δίτσαν ακόμη ήχος κανονικά που τους MC σκοτώνει. Ας το μικρόφωνο είπα το σπάστο πλάκα. Εδώ μιλάμε εμείς και πια κομμένη πλάκα. Λόγια λακωνικά
και πια κομμένη πλάκα. Αριθμό, το ξέρω τον MC's. Πριν να σου πω τι πεντόριμες μέσα από φλόγα θα δεις. Θα πεις με τις εμείς τις μυς που πιάνουν μικρόφωνα στέλνουμε αυτής την πίστη. Yo, ποτέ δεν μιλώ για να πω κάτι το μου φως το σκηνικό που κάνουμε. Πέρα από αυτό και δεν πιάνουμε. Πρώτα ό,τι γράφω αισθάνομαι. Είμαι από αυτούς που σε Δευτέρα σκάνε και φτάνουνε. Για ένα λόγο από εσάς, ως μου λόγο μου μιλάς. Καλύτερα από το να χώνεις ρήμες στα μασά σας. Περιμένει κάσα, απλά να πάρω ανάσα. Παίρνω το μικρόφωνο και δεν το κάνω πάσα. Πάσα ιδέα έχω χάσει για την πάστα. Να μάντρα χειδιά έχουμε πάρε φορά και κλάστα. Είμαι σαν το σύνικα μικάσει. Η γλώσσα μου σαν άλογο πάνω από το μπλικ καλπάσει. Σπάζει τα νεύρα μου κάθε δεν με καλάνει. Κι αφού δεν το βουλώνει το πνίγομαι στο μελάνι. Λόγια λακωνικά και ξανά ακόμη. Ούτως κανονικά που τους MC σκοτώνει. Ας το μικρόφωνο είπα το σπάστο πλάκα. Εδώ μιλάμε εμείς και πια κομμένη πλάκα. Λόγια λακωνικά και ξανά ακόμη. Ούτως κανονικά που τους MC σκοτώνει. Ας το μικρόφωνο είπα το σπάστο πλάκα. Εδώ μιλάμε εμείς και πια κομμένη πλάκα. Άκουσα πως μας τα δεις, πως αναβείς. Λόγα με δυο στίχους όμως τελικά τώρα βρίσκεις σε φλόρος. Τι να ακούσω από σένα γάμισέτα. Κόψε τα ποτά να μην χαλάς τη σιλουέτα. Κουνώ το χέρι πάνω κάτω και ζαλίζεσαι. Και εσύ το κουνάς όμως μόνο όταν μαλακίζεσαι. Εθίζεσαι σε αυτό και έχει αντίκτυπο σε αυτό που βγάζεις έξω. Αρκετά ως εδώ, άλλο δεν θα παίξω. Με την κλίκα που φοβάται να μη σχίσει τα καλτσόν. Και το βράδυ όταν κοιμούνται φοράνε κομπινεζόν. Τη σεζόν αυτή και καθαλή άλλη χτυπάν το κύπελο. Και εσείς διακοσμείτε το γήπεδο μας σαν μπίμπελο. Ποιος είναι το θύμα και ποιος είναι ο Scarface. Έλα πουτάνα να τα πούμε επιτέλους face to face. Το να με κράζεις με ατάκες με πλήρη μυστικισμό. Το θεωρώ πια αδερφίστικο σε τέρμα κορεσμό. Ακουσα λόγια για σένα και δυστυχώς όχι καλά. Μάζεψε τη γλώσσα και απ' το καλάμι ξεκαβάλα. Για δεν ξέρεις με ποιους ανοίγεις κόντρες. Μιλάς και λες πολλά μα εγώ θέλω μόνο απαντήσεις ντόπρες. Κι άμα δεν έχεις μη κορδώνεσαι. Σε τσαμπουκάδες να μην χώνεσαι. Γιατί έχω λόγο που σε πόνεσαι. Και θα σε πονέσει αν έτσι συνεχίσεις. Αφού μας βλέπεις ήρεμους γιατί θέλεις να μας συγχύσεις οπωσδήποτε. Άσε μας να ζούμε τη βρονιά μας. Γιατί αυτή μας κάνει να διαφέρουμε από τη γενιά μας που μας έκλεισε μέσα σε ρουτινιασμένους ρυθμούς. Μη γελάς είσαι κι εσύ μέσα σε αυτούς. Άλλο ένα μικρόφωνο χωρίς ουσιώδη λόγο. Που κάνε τις γούνες και τα χρυσά δόντια λόγο. Μιλώ γιατί έχω λόγο. Δεν ακούς γιατί έχεις πρόβλημα. Η διαφορά μας εγώ δεν θέλω ψυχολόγο. Δεν ακούω λέξη. Ποιος θα αντέξει, τι θέλεις εσύ. Είμαστε εδώ οι πέντε κι όχι τότε έξι. Τα έχεις παίξει να βρει τη θέση πριν λαβείς τη δόση. Πάσχεις από κατάθλιψη ήχου παρέλατος να σε πορώσει. Θα σε φημώσει γιατί δεν έχεις νιώσει αυτό το ρίχος που έχουν νιώσει άλλοι τόσοι. Που ξέρουν να ακούν είναι πιστοί ακροατές. Σοβίνοντες δεν θες απ' τις καλές και απ' τις ανάποδες. Ρουβά ανάποδες να γίνεις λίγο. Είτε η ώρα επιτέλους να φας και λίγο ξύλο. Κάτι που δεν έκαναν κάποιοι τόσα χρόνια. Προσοχή βαράμο πως του να βαρώνε τα καλόνια. Μπαλόνια που μας τα έχεις κάνει άρε αλάνι. Μόνο για χρώμα πλεείσαι και πέτα μας στο λιμάνι. Τι έχεις κάνει γι' αυτό ζάρωνε πάλι ρε γαμημένε. Αφού την πληρώνουνε άτομα που δεν φταίνε. Παλιοπόρνη, ποιος σου έδωσε το δικαίωμα να νομίζεις ότι είμαστε ίδιοι έστω και όμοιοι. Δεν το παίζω δίβα, απλά δεν θέλω έπαθες με όσους εκπροσωπούν της βλακείας στην κολεκτίβα. Πάρτε το χαμπάρι, κι αφήστε τα μικρόφωνα ο κόσμος στο γειτούμπανο. Και εσείς κρυφό καμάρι, κανείς δεν σας γουστάρει. Ατάλαντη του κέρατα, εσείς όμως εκεί σαν πισματάρι κομμουλάρι. Όσο για μας, ας το μη ρωτάς. Είμαστε βαρύδι στην άλλη πλευρά της ζυγαριάς. Και γουστάρω που είστε μαζεμένοι απέναντι όλοι wax. Γιατί όσο πιάνετε πάτο, ανεβάζετε εμάς. Συνεχίστε κατά πάνω μας να έρχεστε και στις καλές μας να μας πετύχετε να έρχεστε. Αλλιώς τη διαφορά του είναι και του φαίνεστε. Θα διαπιστώσετε λίγαν συντόμως. Δεν τέλεστε. Γεια, να. Γράφουμε. Σενό, γράφουμε. Είσαι ηλίθιος ρε αγόρι μου. Καλά, είσαι χαζός. Τόσο πολύ παρεξηγήθηκες. Τόσο πολύ ήθελες να βγάλεις τον άντρα από μέσα σου. Τα κατάφερα, τον έβγαλα. Λοιπόν, τώρα
Κοίτα πως γίνεται το diss, βλάκα. Κρίμα που θύχτηκες με το ότι ήμουν ειλικρινής. Τώρα δυστυχώς ήρθε ο καιρός να μάθεις τι είναι το diss. Και ξύλο μετά μουσικής. Κι ας είναι να μου κάνει μετά μείνεις ειλικρινής. Θα φωνάζεις αν με δεις και πεις. Θα φωνάζεις αν με δεις και πεις. Θα φωνάζεις αν με δεις. Σου το ορκίζομαι γιατί σου να ψευδείς και ανεβείς. Λέει πούσι, όλα καλά. Κι αφού σκοπό είχα αυτό, γιατί απάντησες ξανά? Πες μωρή, γιατί σε τσέκαραν ρε? Τι έγινε, τα ήσαν τα παιδιά στην Αφρική? Έβαλα full face αλλά δεν είδα να τελειώνεις δρόμα. Τι κάνει κοπέλια σαν ανήλικη είναι ακόμα και δεν ξέρει? Οκ, στέλνει να της δείξω. Στο υπόσχομαι ότι θα της βάλω το μουνί στο γύψο. Γύφτο, ο Θάνα μου στείλε beat να σε κράξω. Μα κάνε λάθος, θα σε θάψω. Μετά θα ράξω στον καναπέ να ανάψω το τσιγάρο, να ακούσω πάλι για μένα να γελάσω. Είσαι αστείος και κλαις πάντα σαν αδελφούλα. Μέχρι να τελειώσω θα βάλεις εσύ κουκούλα. Σου μιλάω ειλικρινά.